Θα δώσω το λόγο στον επόμενο ομιλητή, τον κύριο Αλέξανδρο Καλέμη, που θα παρουσιάσει την εργασία με τίτλο «Το Metaverse ως πεδίο επικοινωνίας και δικτυώσεων στο ψηφιακό χώρο, προκλήσεις και προοπτικές». Σας δίνω το λόγο να συστηθείτε και να μας παρουσιάσετε την εργασία. Καλησπέρα κυρίες και κύριοι, χαιρετισμού στην όμορφη Καστοριά. Δυστυχώς για επαγγελματικούς λόγους δεν μπορώ να παρευρεθώ ανάμεσά σας. Αρχικά μία μικρή εισαγωγή. Θα μου επιτρέψετε να κάνω και ένα διαμοιρασμό οθόνης με την παρουσίασή μου. Μισό λεπτό. Βλέπετε την οθόνη? Όχι ακόμα. Τώρα? Τώρα δεν βλέπουμε, ναι. Αν θέλετε, κάντε και με full screen. Βεβαίως. Λοιπόν, αρχικά μία σύντομη εισαγωγή. Είμαι διπλωματούχος πολιτικός μηχανικός. Επαγγελματικά δραστηριοποιούμε στον τομέα των δημοσίων έργων, σε εργαστικών αναπλάσεων. Ακαδημαϊκά θα με βρείτε στη Σχολή Αρχιτεκτόνων Μηχανικών του Μετσοβίου, στον τομέα της πολεοδομίας και χωροταξίας, να ερευνώ ζητήματα που αφορούν τον αστικό σχεδιασμό. Και μέσα σε αυτά τα ζητήματα τίθεται και η μεταφορά του αστικού χώρου από το φυσικό περιβάλλον, από τον υλικό κόσμο, στον ψηφιακό. Και αντικείμενο της εργασίας αυτής είναι η παρουσίαση ενός συγκεκριμένου τομέα της τεχνολογίας αυτής και συγκεκριμένα του Metaverse και η διερεύνηση των δυνατοτήτων διαμόρφωσης και βίωσης των κοινωνικών σχέσεων, των δικτυώσεων, των ανταλλαγών, συσχετισμών και επικοινωνιών που λαμβάνουν χώρα στο φυσικό αστικό χώρο, αυτή τη φορά όμως μέσα σε ένα επαυξημένο ή πλήρως εικονικό περιβάλλον. Στα πλαίσια της παρουσίασης αυτής θα κάνουμε μία επισκόπηση βασικών ενιών των εικονικών κόσμων μέσα από την υπάρχουσα βιβλιογραφία, ενώ θα δούμε και κάποια βασικά πεδία εφαρμογής του Metaverse σε ένα φάσμα δραστηριοτήτων που έχουν μία άμεση ανταπόκριση και στον φυσικό κόσμο. Πρώτα απ' όλα θα ασχοληθούμε με κάποιες εισαγωγικές έννοιες. Αρχικά να πούμε ότι η αναβάθμιση των τεχνολογικών μέσων που έχουμε στη διάθεσή μας αποτελεί απόρρια της λεγόμενης τέταρτης βιομηχανικής επανάστασης, η οποία επιστρατεύει κάποια από τα εργαλεία που βλέπετε στην οθόνη σας αυτή τη στιγμή, την τεχνητή νοημοσύνη, το cloud computing, τη ρομποτική, την επαυξημένη πραγματικότητα και το Internet of Things. Πρώτα απ' όλα για την αύξηση της παραγωγικότητας και της ανταγωνιστικότητας. Βέβαια, επειδή λειτουργούμε σε ένα πλαίσιο προκλήσεων, μεταξύ αυτών η κλιματική αλλαγή, η τεχνολογική αναβάθμιση μέσω της πληροφορικής επανάστασης και κοινωνικών παραγόντων, μεταξύ αυτών και των επικοινωνιών και πάσης φύσεως ανταλλαγών που λαμβάνουν χώρα στον αστικό κοινωνικό χώρο. Προχωράμε και σε μία άλλη βασική έννοια, που είναι αυτή του ψηφιακού διδύμου. Η έννοια αυτή την χάνει πολλών διαφορετικών και πολυπαραγωγικών ορισμών βιβλιογραφικά, μέσα από τους οποίους μπορούμε να καταλήξουμε σε ορισμένα βασικά χαρακτηριστικά, τα οποία είναι τα ακόλουθα 4. Καταρχάς, έχουμε τη δυνατότητα να προσομοιάσουμε ψηφιακά όλα τα λειτουργικά χαρακτηριστικά ενός οποιοδήποτε υλικού αντικειμένου ή ενός συστήματος ή ενός χώρου, με επιπρόσθετη τη συνεχή προσαρμογή αυτών των στοιχείων στις όποιες λειτουργικές αλλαγές, τη δυνατότητα διαχρονικής συλλογής ηλεκτρονικών δεδομένων, καθώς και τη δυνατότητα πρόβλεψης της πορείας των αντικειμένων αυτών, καθώς τον κύκλο ζωής τους. Η δυνατότητα
της δημιουργίας ψηφιακών διδύμων του αστικού χώρου μας δίνει τη δυνατότητα να μεταφέρουμε και τον αντίστοιχο κοινωνικό χώρο. Πώς μπορεί να γίνει αυτό, γιατί η έννοια του ψηφιακού διδύμου έχει μία έννοια της στατικότητας, εισάγοντας και άλλες ιδιότητες των ψηφιακών κόσμων, οι οποίες είναι το διαδικτυακό τρισδιάστατο περιβάλλον, η δημιουργία avatars, δηλαδή ψηφιακών μετενσαρκώσεων, ψηφιακών διδύμων, φυσικών προσώπων όμως αυτή τη φορά και τη μεταφορά τους στον κυβερνοχώρο, τη real-time διάδραση, δηλαδή σε πραγματικό χώρο, τόσο με αντικείμενα όσο και με άλλα avatars, την 24ωρη πρόσβαση στο χώρο αυτό, τη διατήρηση των στοιχείων τόσο των αντικειμένων όσο και των avatars κατά την έξοδο από τον εικονικό κόσμο και την επαναφορά τους κατά την επανασύνθεση, το λεγόμενο, όπως λέγεται στη διεθνή βιβλιογραφία, persistence. Οι εικονικοί κόσμοι έχουν πολλά από τα στοιχεία και του κοινωνικού χώρου, καθώς παρέχουν τη δυνατότητα διάδρασης των πραγματικών προσώπων στον κόσμο αυτό μέσω των avatars. Και τέλος έχουμε τη λεγόμενη ποσοτικότητα. Και αυτό γιατί ένας εικονικός χώρος, κατά αντιστοιχεία με τον πραγματικό, ενδυναμώνεται η ατροφή ανάλογα με την παρουσία και τη δραστηριότητα πληθυσμών μέσα σε αυτόν. Και έχοντας αυτές τις δύο βασικές οντότητες της εικονικής πραγματικότητας γνωστές, δηλαδή το ψηφιακό δίδυμο και τους εικονικούς κόσμους, προχωράμε στην έννοια του Metaverse, το οποίο Metaverse προέρχεται από τον όρο Meta-Universe. Στα ελληνικά θα μπορούσαμε να το μεταφράσουμε ως Meta-σύμπαν. Το Metaverse, λοιπόν, η Meta-σύμπαν, είναι ο κατασκευασμένος μέσω μεθόδων και τεχνικών της εικονικής πραγματικότητας και του blockchain ως μεταφορά και αναπαράσταση οικονομικών μεγεθών του διαδραστικού τρισδιάστατου εικονικού κόσμου, ο οποίος επιτρέπει στους κατοίκους του, σε εισαγωγικά, ένα μεγάλο αριθμό συμμετοχικών δράσεων και κινήσεων. Όπως βλέπετε, δηλαδή, το Metaverse μπορεί να συγχωνεύσει ιδιότητες των οντοτήτων που αναπτύξαμε στις προηγούμενες διαφάνειες. Πάμε τώρα να δούμε πώς το Metaverse εξειδικεύεται, επιτρέπει ή περιορίζει κάποιες από τις δυνατότητες που λαμβάνουν χώρα στο φυσικό κοινωνικό χώρο. Και ξεκινάμε από τις διαπροσωπικές σχέσεις. Το Metaverse, λοιπόν, παρέχει νέες διαστάσεις στις διαπροσωπικές επικοινωνίες και μπορεί να ενισχύσει τις συνδέσεις και τη συνεργατικότητα μεταξύ ανθρώπων, οι οποίοι στην πραγματικότητα μπορούν να βρίσκονται σε απόσταση ή ακόμη και σε διαφορετικά μέρη του κόσμου. Και αυτό το επιτρέπει μέσα από τα εξής εργαλεία, τα οποία είναι η εικονική παρουσία στο χώρο αυτό, οι εικονικές συναντήσεις και η δημιουργία γεγονότων και ιστοριών μέσα στον κυβερνοχώρο, και όλα αυτά βέβαια μέσα σε εικονικές κοινότητες, η επικοινωνία σε πολλαπλά επίπεδα και με πλήθος μέσων, τα βασικότερα εκ των οποίων είναι τόσο ο προφορικός όσο και ο γραπτός λόγος ή μέσα από τη χρήση συμβόλων, όπως τα λεγόμενα emojis. Τη δημιουργία και διεξαγωγή εικονικών δραστηριοτήτων, τη δυνατότητα επαγγελματικής δραστηριότητας στο Metaverse, όπως και τη διενέργεια εκπαιδευτικών δραστηριοτήτων και δραστηριοτήτων κατάρτισης, τις οποίες θα δούμε και στα επόμενα. Τώρα, σε ό,τι αφορά την διεξαγωγή επιχειρηματικών και εμπορικών δραστηριοτήτων, μέσα στις οποίες μπορούμε να δούμε και τις όποιες εμπορικές και οικονομικές συναναστροφές και συναλλαγές. Το Metaverse παρέχει ευκαιρία για δραστηριότητες οι οποίες εν πολλοίς χαρακτηρίζονται καινοτόμες και επιτρέπει τη συνεργασία και την επικοινωνία στις ψηφιακές πλατφόρμες, καθώς δίνει τη δυνατότητα και πάλι εικονικών συναντήσεων μεταξύ
φυσικών ή νομικών προσώπων που δραστηριοποιούνται επιχειρηματικά, τη συνεργασία μέσω των εικονικών χώρων, την εκπαίδευση και την κατάρτιση των εργαζομένων, εμπορικά περιβάλλοντα τα οποία είναι ελκυστικά στους καταναλωτές, οι οποίοι μπορούν να πραγματοποιήσουν ακόμα και οικονομικές συναλλαγές, έχοντας όμως πληροφορίες επαρκείς για τα προϊόντα τους, ώστε να προχωρήσουν στην αγορά. Και για να το συνδέσω και με την έννοια του blockchain, μπορούν και να αγοράσουν ακόμη και ακίνητη περιουσία μέσα στο Metaverse, αλλά αυτό είναι κάτι που δεν θα αναπτύξουμε επί του παρόντος. Ακόμη δίνεται η δυνατότητα για δικτυώσεις μεταξύ επαγγελματιών, του ιδίου διαφορετικών χώρων, επιτρέπει τη δημιουργική έκφραση με τη δημιουργία νέων προϊόντων και προϊόντων που άπτονται της καλλιτεχνικής, θα λέγαμε, έκφρασης, ενώ μπορούν να εξοικονομηθούν πόροι μέσω της καινοτομίας, καθώς μπορούμε να προσομοιώσουμε δραστηριότητες κατάρτισης και αγοράς αντικειμένων μέσω της προσομοίωσης, δίνοντας και ένα ισχυρό προβάδισμα στην αειφόρο ανάπτυξη. Τώρα, σε ό,τι αφορά την επικοινωνία και τη δραστηριότητα σε επίπεδο πολιτικής, το Metaverse δύναται να μας δώσει έναν εικονικό χώρο μέσα στον οποίο οι χρήστες παύλα πολίτες μπορούν να συναντηθούν, να συζητήσουν επί πολιτικών ζητημάτων, να οργανωθούν εκδηλώσεις, αλλά και να δοθεί η δυνατότητα αλληλεπίδρασης μεταξύ των πολιτευόμενων και των πολιτών. Κάποιες από αυτές τις δραστηριότητες τις βλέπετε μέσα στη διαφάνεια και πιο συγκεκριμένα μιλάμε για τη διοργάνωση πολιτικών εκδηλώσεων και συναντήσεων, τη διενέργεια πολιτικών εκστρατιών, τις συναντήσεις πολιτικών προσώπων με το εκλογικό σώμα, και αυτό γίνεται μέσα από εργαλεία όπως πολιτικές δραστηριότητες, εικονικές διαβουλεύσεις. Τα παραπάνω ωφελούν την προαγωγή ιδεών και προτάσεων μέσα σε ένα υγιές πλαίσιο συνεργασίας, το οποίο συμβάλλει στη διαμόρφωση και ενίσχυση της πολιτικής παιδείας των συμμετεχόντων, όπως και στη διαμόρφωση κοινής γνώμης στα πλαίσια της δημοκρατικότητας και της πολυφωνίας. Πάμε τώρα να δούμε συνοπτικά κάποια ωφέλη και κάποιες προοπτικές της χρήσης του Metaverse. Το πρώτο έχει να κάνει με την επικοινωνία και τη συνεργατικότητα, καθώς δίνει τη δυνατότητα δικτυώσεων, συνομιλιών, ανταλλαγών μέσα στον κυβερνοχώρο, διευρύνοντας ουσιαστικά το πεδίο των εμπειριών, ωφέλη σε ό,τι αφορά την εκπαίδευση και τα εκπαιδευτικά περιβάλλοντα, καθώς η δημιουργία τους μπορεί να οδηγήσει τους χρήστες σε ενισχυμένες βιωματικές και διαδραστικές εμπειρίες μέσω της καθηλωτικής μάθησης, στην εμπορική δραστηριότητα και την επιχειρηματικότητα, καθώς μπορούν να αναπτυχθούν εικονικά καταστήματα, προωθώντας προϊόντα και υπηρεσίες και ενισχύοντας την αμφίδρομη επικοινωνία μεταξύ των καταναλωτών και των παραγωγών. Και τέλος, την διοργάνωση ψυχαγωγικών εκδηλώσεων, συναυλιών, κοινωνικών δραστηριοτήτων, πολλών πολιτιστικών δρομένων, καθώς τα avatars έχουν τη δυνατότητα να περιηγούνται μέσα σε καλλιτεχνικούς χώρους, μέσα σε εκθέσεις, μέσα σε μουσεία και σε εικονικούς χώρους πολιτιστικών εκδηλώσεων. Το Metaverse όμως, το μετασύμπαν, έχει αυτή τη μία όψη, τη θετική θα λέγαμε, τη λευκή, όμως αυτή τη ζωή, εκτός από το άσπρο, υπάρχει το μαύρο, υπάρχει και το γκρίζο, και αυτό θα το δούμε συγκεντρωτικά στην επόμενη διαφάνεια, η οποία αφορά τις προκλήσεις της χρήσης του μετασύμπαντος. Να πούμε σε αυτό το σημείο ότι η έννοια του Metaverse είναι σχετικά πρόσφατη, έχει έρθει σχετικά πρόσφατα στο διάλογο, ενώ ερευνητικά υπάρχει στη βιβλιογραφία τουλάχιστον μία δεκαετία, έχει γίνει ακόμη περισσότερο επίκαιρη λόγω των γεγονότων της πανδημίας, του εγκλεισμού και
της ανάγκης του κόσμου να συνεχίσει να δραστηριοποιείται τόσο κοινωνικά όσο και επαγγελματικά και εκπαιδευτικά. Κύριε Καλέκα, απλά, συγγνώμη, παρακαλώ. 2 λεπτά ακόμα, συγγνώμη κύριε Διακοπή. Ολοκληρώνω. Λοιπόν, ενώ το Metaverse είναι ακόμη υποδιαμόρφωση, τίθενται ζητήματα που αφορούν την προστασία της ιδιωτικότητας, την κυβερνοασφάλεια, την αναπροσαρμογή των αρμόδιων φορέων, οι οποίοι θα πρέπει να αντιμετωπίσουν τα εκάστοτε ζητήματα ιδιοκτησίας, ασφάλειας και προστασίας των καταναλωτών που ανακύπτουν. Και τέλος, τα ζητήματα που αφορούν την ομαλή κοινωνικοποίηση του χρήστη avatar, όχι μόνο στο φυσικό κοινωνικό κόσμο, αλλά αυτή τη φορά και στον υλικό, και σίγουρα προκύπτουν ζητήματα που αφορούν και την αλληλεπίδραση με τα υπόλοιπα μέλη, κατά τη στοιχεία με τον υλικό κόσμο. Καταλήγουμε σε κάποια συμπεράσματα. Μπορούμε να πούμε εκ των ενόντων ότι το Metaverse, το μετασύμπαν, αποτελεί έναν εικονικό χώρο στον οποίο οι άνθρωποι έχουν τη δυνατότητα αλληλεπίδρασης και συνεργασίας, διευκολύνοντας τις συνδέσεις και ενισχύοντας το αίσθημα κοινότητας μεταξύ των ατόμων αυτών, τα οποία στην πραγματικότητα μπορούν να βρίσκονται σε μεγάλες αποστάσεις μεταξύ τους. Τα άτομα αυτά συμμετέχουν σε κοινές δραστηριότητες, σε εικονικές εκδηλώσεις, που μπορεί να έχουν και παιχνιώδη χαρακτήρα, ενισχύοντας έτσι την κοινωνική συνοχή. Ταυτόχρονα όμως προκύπτουν ζητήματα ιδιωτικότητας και ασφάλειας, ζητήματα κανονιστικά και ζητήματα που, όπως είδαμε και στην προηγούμενη διαφάνεια, αφορούν τη συνολικότερη αποδοχή του ατόμου τόσο στον υλικό όσο και στον εικονικό κόσμο. Και τέλος, το Metaverse, στο χρόνο που μιλάμε αυτή τη στιγμή, είναι μια σύνθετη έννοια, μια εξελισσόμενη έννοια, που αναμένεται ο αντίκτυπός της στην κοινωνική συνοχή να εξαρτηθεί από παράγοντες όπως ο τρόπος σχεδιασμού του, οι διάφορες ρυθμίσεις που θα μεθοδευτούν, όπως και η χρήση του στον παρόντα και στο μελλοντικό χρόνο. Κλείνουμε με κάποια ενδεικτική βιβλιογραφία και αυτή τη στιγμή η ομιλία μου έχει ολοκληρωθεί. Θα ήθελα να ευχαριστήσω την Επιστημονική και Οργανωτική Επιτροπή, όπως και τις κυρίες και τους κυρίους συνέδρους για το χρόνο σας και για τη συμμετοχή σας και την τιμητική μου συμπερίληψη σε αυτή τη δράση. Ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστούμε και εμείς και πάλι για την παρουσία σας στο συνέδριο και που μοιραστήκατε την εργασία εδώ, ήταν τιμή μας. Να προχωρήσω αμέσως στην επόμενη ομιλήτρια.